Εκ μέρους της διοίκησης ΕΠΣ Κοζάνης και του Προέδρου, χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία σε όλες τις ομάδες. Εύχομαι οι ομάδες της ΕΠΣ και K14 και K16 να πάνε καλά και να μας κάνουν άλλη μια χρονιά υπερήφανος. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, σε όλες τις ομάδες, με υγεία και καλή χρονιά να έχουμε, χωρίς τραυματισμούς και χωρίς παρατράγουδα. Θέλω να ευχηθώ σε όλες τις ομάδες χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα με υγεία. Υγεία και χαρά σε όλους τους παίχτες. Θέλω να ευχηθώ σε όλες τις ομάδες χρόνια πολλά, χωρίς τραυματισμούς και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο, με υγεία, αγάπη, ευτυχία σε όλα τα σπίτια και υγεία σωματική και ψυχική. Γιατί και η ψυχική υγεία είναι πολύ σημαντική τα τελευταία χρόνια με όλα αυτά που περνάμε. Για αρχή θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλα τα παιδιά, με υγεία. Στους συμπαίχτες μου να τους ευχηθώ μια καλή χρονιά με την ΕΠΣ. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάνει ακόμα μια σπουδαία δουλειά, τώρα χτίζουμε. Από αρχή και εγώ που ήμουν στις προηγούμενες χρονιές στην ΕΠΣ, σκοπός μας ήταν να φτάσουμε στο καλύτερο επίπεδο όπως μας έλεγαν οι προπονητές. Φέτος έχουμε το ίδιο στόχο, αυτός είναι ο σκοπός και φέτος πάλι. Και πιστεύω με πολλή δουλειά, όπως είπαν και οι προπονητές από την αρχή της χρονιάς, θα έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και υγεία σε όλους τους αθλητές. Χρόνια πολλά. Ο καινούργιος χρόνος που έρχεται να μας δει όλους με υγεία, γιατί είναι το πιο βασικό πράγμα αυτή τη στιγμή. Στις ομάδες όλους και στους προπονητές και στους παράγοντες να είναι πάντα δυνατοί και να βγουν να προσέλθουν σε όλες τις δυσκολίες που υπάρχουν στα πρωταθλήματά τους. Ποιο μπορεί να ασχολούμαστε με τους εαυτούς μας παρά με τους άλλους. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο, με υγεία, υγεία, υγεία. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους και εύχομαι οι στόχοι του καθενός για το 2024 να επιτευχούν. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά! Και αυτά. Δεν μπορώ, εντάξει. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Και το 2024 οι στόχοι που έθεσαν οι αθλητές να επιτευχθούν. Ωραία. Το 2024. Δεν θέλω άγχος. Οι στόχοι που έθεσε ο καθένας μας να επιτευχθούν. Ωραία, το 3 θα πείτε εσείς. 3, 2, 1. Ωραία.